Κύριε Παναγιωτάκη. Α, παιδιά, θα σας δείξουμε το Παναγιωτάκη μετά. Θα κάνουμε τον μελλοντικό εργαζόμενο του Βύση. Ανάψε το μια ώρα, ρε μαλάκα. Ανάψε το τσιγάρο. Το μπουρδέλο γάμο το σπιτάκι του. Βίνο βρω μαναχτήρα. Τι ακούει ο Κωνσταντή. Ρε μαλάκα Κωνσταντή. Κωνσταντής έχει φάει ο ήλιος εκεί πέρα που κάθεσαι. Τον έχει χτυπήσει το κεφάλι. Μάλιστα. Παντού. Κοίτα ρε πόσα άτομα μου στέλνουν τέτοιο. Κοίτα, αποδοχή. Ήου. I love you. I love you. Γυρευκούν. Νίκο βγάλω. Η Κατερίνα Λιόλιου, παιδιά. Κατερίνα Λιόλιου. Μπορώ Απ' τα να Lead. έχω λίγο το Βάλε ένα κουράκι στον πάτο σου, μαλάκα, έφυγες. Όμορφή μου. Α. Και έναν υπεύθυνο. Γεια σου γη. Όχι, sorry. Γεύτος. Η Ουλία καταλάβει έκανα πρόσκληση. Μην αποδεχτείτε την πρόσκληση. Βγάλε τον Νίκη, ρε φίλε. Νίκο, βγάλε τη Λιόλιου. Λιόλιου το παράχυσες τώρα. Να κάτσω να βάλω το αγόρι μου συντονιστή. Μια άρεση. Ωραία, τον έβαλα. Α, ωραία είναι, έχει κάτσει μας κατέμανε. Μπορώ να έχω λίγο Το ζώτ, φλόκες. Τι λέει Δεν ξέρω τι λες, μόνο το οζότ. Κατάλαβα. I miss you. Ο Μουχίμπ Καν. Κοίτα Μουχίμπ μου. Και εμένα μου έλειψες. Αν μου στείλεις και 10, 20, 30, 40, 50 ευρώ. Στελάτε, θα σε πάμε στην Αγγλία τώρα. Στο Manchester. Νίκο, βγάλε. Καλησπέρα, να σας κάνω ένα γλυφοκόλλη. Κάνε στο σκύλο σου, ρε. Να σου φάει και τα σκατά. Άσε, το κατάλαβες όλο. Διάβασα τα χείλη σου. Ρε, δεν το κατάλαβα. Κάτσε να δω. Ρε, παιδιά, σαν τον Γιώργο από χθες που λέει καταλαβαίνω τι λέτε, διαβάζω τα χείλη σας. Έμπλεξε. Τι. Ωχ, γκόμενοδουλειά Παναγιωτάκης, γκόμενομπελάς. Γκόμενομπελάς. Γεια σας, είστε όλοι μου. Να σου πω, πήγαινα από εκεί την Δεν καρδιά έκαμε σου. να δουλειά που πιστεύεις. Σταντή. Δεν πειράζει. Πήγα από εκεί να κάνω να φάω την καρέκλα εδώ. Ναι, ρε. Δεν κάθομαι κι εγώ στην ίδια. Κοίτα το μαλλί μου. Ωραία, αύριο θα κάνουμε. Θα κάτσεις εδώ. Μου στείλει γκάλαξη. Να έχω λίγο το... Ευχαριστούμε για το τηλεγράφη. Έλα ρε Ρε μαλάκα Κωνσταντή. Κωνσταντίνα, τον κόλο σου. Τον πνίγεται τον κουνέλο. Εσύ το διαλέγεις το. Το πνίγεται τον κουνέλο. Μπορείς να δείξεις τα του, ναι. Δεν μπορώ. Αυτό εδώ. Δεν λέω για αυτό. Θες να το δείξω όλα ή μόνο αυτό που έχω στο μπράτσο. Πάρσι που... Τι λέει ρε μαλάκα αυτός πάρει να πιάνω και την προφορά γαμό. Όχι ρε πώς τι δεν το έκανα. Γάμα, το έχεις μετά στα recording. Ευχαριστούμε. Αρετή παπαψίρου. Ψολού αρετή. Αρετή. Αρετή, πήγαινε και γάμο. Αρετή, τρέβα στο διάλογο ρε γάμο τη μάνα σου. 5χρονο καριόλα Κράζεις βρωμιά. σταθμάζεις γκέλ. Σκονδυλώματα. Κράζεις Είστε σταθμάζεις δίδυμες, γκέλ. ναι, είμαστε. Είμαστε δίδυμες. Η Αρετή μου η Ψολού ήρθε να μας πει πώς μας είπε η πουτάνα. Θες ένα άλλο σου λέει. Ή έχω είχε